κύριος Νομικός έχει το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, αποτελεί αναμφισβήτητο γεγονός πως τα προβλήματα της καθημερινότητας δοκιμάζουν τις αντοχές ακόμα και της μεσαίας τάξης και συνεπώς η ανάγκη για άσκηση ουσιαστικής κοινωνικής πολιτικής μεγαλώνει συνέχεια. Σε ό,τι αφορά το ύψος των τροφίων που θα κληθούν να καταβάλουν οι οικογένειες των φιλοξενούμενων παιδιών στα τμήματα προσχολικής αγωγής του Δήμου μας για το σχολικό έτος 2024-2025, παρατηρώ αύξηση αυτών, η οποία κυμαίνεται από 5 έως και 40 ευρώ στην υψηλότερη κατηγορία εισοδήματος, σε σύγκριση με τα αναγραφόμενα στην υπαριθμό 33 του 2023 απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΔΟΚΜΕΠΑ. Παράλληλα, στην παράγραφο 7 της εισήγησης προς το Δημοτικό Συμβούλιο διαπιστώνεται μια κατά το μάλλον ήτον υπέρμετρα αυστηρή συμπεριφορά σε βάρος ορισμένων οικογενειών, οι οποίες, εάν δεν υποβάλουν ηλεκτρονική αίτηση συμμετοχής vouchers, θα επιβαρυνθούν με 100 ευρώ επιπλέον της εισφοράς για την κλίμακα στην οποία ανήκουν. Μελέτησα επισταμένα το ύψος των τροφίων σε δήμους με παρόμοια δημογραφικά και κοινωνικά χαρακτηριστικά με το δικό μας Δήμο. Και δεν μπορώ να μην παρατηρήσω πως, για παράδειγμα, στο Δήμο Χαλανδρίου, σύμφωνα με τα δεδομένα αυτή τη στιγμή, οικογένειες με ετήσιο εισόδημα έως 25.000 ευρώ απαλλάσσονται από την καταβολή τροφίων, ή ακόμη και στο Δήμο Μαρουσίου αντίστοιχες απαλλαγές ισχύουν για οικογένειες με ετήσιο οικογενειακό εισόδημα έως 18.000 ευρώ. Κύριε Πρόεδρε, η κοινωνική πολιτική δεν είναι νοημοσύνη, αλλά υποχρέωση για μια δημοτική αρχή. Εμείς ως παράταξη, ως σύγχρονη πολιτεία Παπάου Χολαργού, θέτουμε την κοινωνική πολιτική ως προτεραιότητα. Συνεπώς, εάν δεν τροποποιηθεί η εισήγηση τουλάχιστον ως προς την παράγραφο 7, αλλά και προς τις αυξήσεις των τροφίων, δεν μπορούμε να υπερψηφίσουμε τα θέματα και τις εισηγήσεις αυτές. Ευχαριστώ πάρα πολύ.